Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, και καλώς ήλθατε σε ακόμα μία βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers MP13 Masterpiece Soundwave. Και όπως βλέπετε, ο Soundwave έρχεται σε ένα μεγάλο κουτί. Το βλέπουμε εδώ πέρα στην κασετόφωνο μορφή του. Λίγο πιο πάνω θα δούμε, εδώ αριστερά γράφει με μαυγράμματα Transformers Masterpiece. Εδώ θα δούμε τον Laserbeak, ο οποίος μεταμορφώνεται σε κασέτα. Εδώ βλέπουμε το Soundwave, τα καρατόμι. Στα πλάγια του κουτιού με ασημένια γράμματα θα δούμε Transformers Masterpiece MP13 Destron Communication Soundwave. Εδώ στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε μια φωτογραφία του Soundwave στη ρομπότ μορφή του. Από την άλλη πλευρά το ίδιο. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε, έχει κάποια ιαπωνέζικα γράμματα τα οποία φυσικά δεν καταλαβαίνω. Ο Soundwave εδώ κρατάει τον Laserbeak στο χέρι του. Εδώ μας δείχνει ότι χωράει 3 κασέτες. Λίγο πιο κάτω βλέπουμε τον Laserbeak και εδώ σε κασέτα μορφή. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι μπορεί να τον στηρίζει και πάνω στον ώμο του. Λίγο πιο κάτω θα δούμε τα αξεσουάρ που έρχονται μαζί με τον Soundwave. Energon κύβος, το όπλο του, ο Megatron σε μορφή όπλου, ο πίνακας, ο προβολέας ας πούμε, πώς λέγεται αυτό, και φυσικά εδώ ο Soundwave στην κασετόφωνο μορφή του. Το κουτί είναι πολύ μεγάλο, αν και δεν είμαι θαυμαστής των μεγάλων κουτιών λόγω του χώρου, ας πούμε, επειδή πιάνουν πολύ μεγάλο χώρο. Αυτά με το κουτί γενικά. Ας πάμε να δούμε από κοντά τον Soundwave. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, είναι ο Soundwave στην κασετόφωνο μορφή του. Όπως θα δείτε και θυμάστε από το παιδικό την εποχή του 80, ο Soundwave μεταμορφωνόταν σε κασετόφωνο, το οποίο έβγαζε από εδώ από την θήκη κασέτες και γινόντουσαν μικρά ρομπότ. Όπως βλέπετε είναι πιστό αντίγραφο από τα κινούμενα σχέδια, φοβερή λεπτομέρεια. Εδώ βλέπετε έχει ένα Decepticon σήμα, δεξί ηχείο, αριστερό ηχείο, το κουμπί εδώ πέρα για να ανοίγει η κασέτα. Εδώ πέρα είσοδος για ακουστικά, τα οποία φυσικά δεν λειτουργούν. Εδώ τα κουμπιά πατιούνται μπροστά πίσω, το play όμως δεν πατιέται. Ηχογράφηση, έχει εδώ πέρα ένα κόκκινο λαμπάκι, το οποίο φυσικά και αυτό δεν ανοίγει. Εδώ στα πλάγια on-off και καλά, ας πούμε, για το κασετόφωνο. Κάποιες και καλά υποδοχές υποτίθεται. Από την πίσω πλευρά βλέπουμε είναι ένα συμπαγές κασετόφωνο. Βέβαια στην πίσω πλευρά δεν θυμίζει κάτι σε κασετόφωνο, αλλά το καταλαβαίνω, γιατί κάπως θα έπρεπε να το σχεδιάσουν το κασετόφωνο για να χωράει τα χέρια και τα πόδια του. Αυτά εδώ ας πούμε είναι τα πόδια, αυτά εδώ είναι τα χέρια του. Και εδώ από την άλλη πλευρά η ένταση της φωνής λίγο πηγαίνει πάνω κάτω. Σε γενικές γραμμές πάρα πολύ ωραία φιγούρα, φοβερή απεικόνιση του Soundwave σε κασετόφωνο μορφή. Και έρχεται και με τον Laserbeak, αυτή εδώ την κασετούλα, το οποίο γίνεται ένα όρνεο, ένα πουλί τέλος πάντων. Όταν το πρωτοείδα αυτό εδώ μου φάνηκε απίστευτο το πως ένα πουλί, ας πούμε, μπορεί να γίνει μια επίπεδη κασέτα. Μου φάνηκε απίστευτο. Είναι φανταστικό το ότι μπορεί να γίνει με μια μεταμόρφωση. Πώς μπορεί αυτό το πράγμα να μεταμορφωθεί σε ένα πουλί, ας πούμε. Και φυσικά πατάμε το κουμπί, μπαίνει εδώ πέρα μέσα. Χωράνε μέχρι 3 κασέτες. Για να μπουν και οι υπόλοιπες κασέτες
πιέζεται αυτό το πλαστικό προς τα πίσω και όταν θα πάει προς τα πίσω και θα βγαίνουν οι κασέτες, μετά από εδώ πατάμε αυτό το κουμπί και έρχεται μπροστά το πλαστικό, σμπρώχνει την κασέτα μπροστά και έτσι μπορούμε να βγάζουμε και τις κασέτες. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε και τη μεταμόρφωσή του. Έχει πολύ ωραία μεταμόρφωση, δεν μπορώ να πω ότι είναι περίπλοκη. Σου δίνει την αίσθηση ότι είναι μια masterpiece φιγούρα και είναι διασκεδαστική για να την κάνεις. Λοιπόν, για αρχή θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε αυτό εδώ προς τα έξω και είτε το πιστεύετε είτε όχι, αυτό είναι το πιο δύσκολο μέρος της μεταμόρφωσης. Και επειδή εδώ πέρα αυτό είναι πολύ σφιχτή η άρθρωση εδώ πέρα που κουμπώνει, δεν μπορεί κάποιος έτσι να το βγάλει τόσο απλά. Α, βγήκε σε μένα, οκ. Τέλος πάντων, ανοίγουμε αυτό εδώ. Αυτή τη φορά βγήκε εύκολα. Άλλες φορές δυσκολεύομαι πάρα πολύ να το ανοίξω αυτό εδώ. Είναι πολύ σφιχτά αυτά εδώ. Ανοίγουμε αυτά εδώ έτσι. Λοιπόν, και ξεκουμπώνουμε από εδώ τα πόδια του. Έτσι. Κατεβάζουμε προς τα κάτω και επεκτείνουμε το πόδι. Και θα το γυρίσουμε εδώ στην πάνω πλευρά του ποδιού. Και θα το κατεβάσουμε προς τα κάτω. Θα κατεβάσουμε το πόδι. Και μετά και αυτό εδώ προς τα κάτω και γυρίζουμε αυτό προς τα έτσι, προς τα εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε τώρα και με το άλλο πόδι. Ξεκουμπώνουμε το πόδι από εδώ, το οποίο είναι λίγο σφιχτό, δεν βγαίνει εύκολα, ορίστε. Επεκτείνουμε το πόδι, το γυρίζουμε προς τα εδώ. Κατεβάζουμε την πατούσα προς τα κάτω. Κατεβάζουμε αυτό εδώ. Γυρίζουμε αυτό προς τα εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ το σηκώνουμε. Κατεβάζουμε αυτά εδώ τα ασημί. Και τα περνάμε προς τα κάτω από πίσω. Μετά ξεκουμπώνουμε τα χέρια από εδώ και τα κουμπώνουμε εδώ πέρα στο πλάι. Το ίδιο κάνουμε και από αυτό το χέρι. Αυτά εδώ πέρα πίσω τα κατεβάζουμε. Έτσι. Λοιπόν, μας έμειναν τα χέρια και το κεφάλι. Λοιπόν, τα χέρια. Ανοίγουμε αυτά εδώ και βγάζουμε τα χέρια. Το ίδιο κάνουμε και με το άλλο χέρι. Ωραία. Τώρα το κεφάλι. Ανοίγουμε αυτό προς τα πίσω και βγάζουμε το κεφάλι. Ξανακλίνουμε και βγάζουμε αυτό εδώ, το σηκώνουμε και το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά. Και ο Soundwave είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και όπως βλέπετε είναι μια απίστευτη φιγούρα. Είναι ο ορισμός της λέξης masterpiece, αριστούργημα. Έχει φανταστική λεπτομέρεια, είναι λες και πετάθηκε κατευθείαν από τα κινούμενα σχέδια. Τι να πεις. Εδώ οι πατούσες είναι από die cast. Έχει όμως και κάποιες χρωματικές ατέλειες, όπως εδώ πέρα άμα δείτε αυτά, είναι λες και έχει ξυστεί η μπογιά του, αλλά από ό,τι παρατήρησα και από άλλες βιντεοπαρουσιάσεις το έχουν όλοι αυτό το θέμα, οπότε δεν είναι μόνο η δικιά μου φιγούρα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Κατά τα άλλα όμως η φιγούρα τα σπάει, είναι πάρα πολύ ωραία
Επίσης ο Sunwave έχει εδώ πέρα πίσω το όπλο του, το οποίο αποθηκεύεται εδώ πέρα πίσω. Είναι αυτό εδώ το οπλάκι, το οποίο ανοίγει, το τραβάμε και βγάζουμε το χερούλι και τραβάμε προς τα έξω αυτό εδώ και γίνεται το όπλο του, και φυσικά μπορεί να το πιάσει πολύ άνετα. Ορίστε Sunwave με το όπλο του. Η άρθρωσή του, μια στιγμή να βάλουμε το όπλο πίσω. Λοιπόν, η άρθρωσή του, το κεφάλι πάει πάνω κάτω, αριστερά δεξιά, περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια 360 μοίρες, πάνω κάτω, επίσης και σε αυτή την πλευρά πάει κατά πάνω, περιστρέφεται στο πάνω μέρος του χεριού, λυγίζει στον αγκώνα, τα χέρια του ανοίγουν, τα τρία δάχτυλα κλείνουν όλα μαζί και ο δείκτης μόνος του ανοίγει και έχει και μία άρθρωση εδώ στη μέση. Τα πόδια πάνε πάνω κάτω, περιστρέφεται στην πάνω πλευρά του ποδιού, λυγίζει στον αγκώνα, στο γόνατο, συγγνώμη. Οι πατούσες λόγω της μεταμόρφωσης μπορούν και κινούνται, υπάρχει κάποια κίνηση είτε πάνω κάτω είτε αριστερά δεξιά. Έχει πολύ ωραία άρθρωση η φιγούρα. Για τα ελληνικά δεδομένα ναι μεν είναι ακριβή, αλλά τέτοιες φιγούρες απευθύνονται καθαρά σε συλλέκτες. Αλλά φυσικά άμα είστε ένας Transformers fan, εννοείται ότι επιβάλλεται να έχετε το Sunwave στη συλλογή σας. Επίσης ο Sunwave, όπως είπαμε, έρχεται με τον Laserbeak, ο οποίος γίνεται ένα πουλί. Λοιπόν, για να το μεταμορφώσουμε το Laserbeak θα πρέπει να βγάλουμε το κεφάλι από εδώ, αλλά επειδή είναι δύσκολο να βγει από εδώ θα πρέπει να έχεις κάποιο λεπτό αντικείμενο για να το βγάλεις. Πιέζεις από εδώ πέρα πίσω και βγαίνει το κεφάλι. Μετά σηκώνουμε αυτά εδώ, σηκώνουμε αυτό το φτερό, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ανοίγουμε τα φτερά έτσι, τα περιστρέφουμε κατά πίσω, βγάζουμε και τα πόδια από εδώ, και ο Laserbeak είναι έτοιμος στη μορφή του πουλιού που μεταμορφώνεται. Όπως βλέπετε και ο Laserbeak είναι, τι να πεις, φανταστική λεπτομέρεια και σε αυτό. Για μια τόσο μικρή φιγούρα έχει φανταστική λεπτομέρεια, είναι λες και έχει βγει κατευθείαν από το παιδικό. Επίσης εδώ πέρα πάνω, αυτό εδώ, άμα το πατήσετε προς τα μέσα, βγαίνει μια κάμερα παρακολούθησης που έχει εδώ πέρα πάνω. Φανταστική λεπτομέρεια. Πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια. Εδώ βλέπετε κόκκινο με ασημή χρώμα, 2 Decepticon σύμβολα, τα όπλα του εδώ πέρα πάνω. Επίσης ο Laserbeak, όπως είδαμε και στο κουτί, μπορεί να καθίσει σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία που είναι σκαλιστά. Έχει φτιαχτεί ειδικά γι' αυτό, να μπορεί να στέκεται εδώ πέρα πάνω.
όπως βλέπετε, ή επίσης υπάρχει αυτό εδώ το διάφανο, το πλαστικό, το άσπρο, το οποίο επίσης μπορεί να το βάλει εδώ πέρα στο χέρι του και να τον κρατάει και να τον έχετε έτσι να κοιτάει το laser. Φανταστική ιδιότητα αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Επίσης η φιγούρα έρχεται με διάφορα αξεσουάρ. Ένα από αυτά είναι ο Megatron σε μορφή όπλου, το οποίο κιόλας βέβαια διαλύεται, γίνεται κάτι σαν πιστολάκι ας πούμε. Όπως βλέπετε έχει γίνει από ολόκληρο όπλο, έχει γίνει ένα πιστολάκι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνανε αυτό, αλλά πάντως είναι κάτι καλό σαν πρόσθετο ας πούμε. Δεν θυμάμαι το Megatron να ήταν ένα μικρό πιστολάκι, πάντα το θυμόμουν να ήταν σε αυτή τη μορφή. Φυσικά μπορεί να τον κρατήσει πολύ άνετα. Όπως βλέπετε. Πάρα πολύ άνετα. Επίσης έρχεται με αυτή την κασετοθήκη, η οποία φυσικά όταν γίνεται ο Laserbeak κασέτα μπορεί και αποθηκεύεται εδώ πέρα άμα θέλετε. Επίσης έρχεται με έναν κύβο Energon, ο οποίος αυτό εδώ πέρα πρέπει να ανοίγει από εδώ, να δω από πού ανοίγει, ορίστε έτσι, και το βάζουμε στο στήθος του και ο Sunwave βγάζει από το στήθος του Energon κύβους. Αν το θυμάστε αυτό στο παιδικό, μπορούσε και το έκανε ας πούμε. Και φυσικά μπορείτε να γεμίσετε, να κάνετε τον κύβο, να βάλετε μέσα ένα ροζ χαρτί, έτσι ώστε να παραισθάνετε ότι είναι γεμάτος ο κύβος από Energon. Ήταν ροζ χρώματος, οπότε όσοι θυμάστε το παιδικό, σίγουρα το θυμάστε και αυτό. Και τέλος έρχεται και με το πίνακα απεικόνησης, να σας το πω έτσι, το οποίο θα σας δείξω τώρα λίγο και τις οδηγίες. Λοιπόν, έρχεται με αυτές τις δύο κάρτες, Sunwave και εδώ λέει Condor. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν λέει Laserbeak και λέει Condor, αλλά τέλος πάντων αφού έτσι αποφάσισε η Takara Tomy, εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Από πίσω έχουμε τεχνικά χαρακτηριστικά και των δύο, τους βλέπουμε και σε ρομπότ μορφή και στην εναλλακτική τους μορφή και κάποια φυσικά ιαπωνέζικα που δεν καταλαβαίνω. Εδώ πέρα αυτό το χαρτί μας δείχνει ότι ο Sunwave μπορεί να πάρει μέσα 3 κασέτες και μας λέει πώς μπορούμε να τις βάλουμε. Και τέλος έρχεται με αυτές τις οδηγίες. Εδώ μας δείχνει το Sunwave και τα αξεσουάρ του. Εδώ Sunwave σε ένα ωραίο artwork και από κάτω προφανώς ένα βιογραφικό το οποίο δεν καταλαβαίνω τι γράφει από την Ιαπωνέζικα. Εδώ μας λέει για τη μεταμόρφωση και για διάφορα άλλα. Εδώ μας δείχνει πώς μπορεί να κρατάει το Megatron και πώς διαλύει το Megatron σε πιο μικρό όπλο. Εδώ μας δείχνει τους Energon κύβους και πώς μπορούμε να τους βάλουμε στο στήθος του. Εδώ μας δείχνει περί της κασέτας πώς μπορούμε να τη βάλουμε μέσα. Εδώ μας δείχνει τη μεταμόρφωση του Laserbeak
και την κασετοθήκη που μπορούμε να τη βάλουμε. Εδώ πως μπορούμε να τοποθετήσουμε το Laserbeak απάνω στον Soundwave. Φυσικά τη μεταμόρφωσή του εδώ πέρα, πως να γίνει σε καστόφωνο μορφή, Device Mode. Και τέλος, εδώ θα μας δείχνει την ιστορία του Soundwave όλα αυτά τα χρόνια, πως ξεκίνησε και πως κατέληξε μέχρι αυτές τις μέρες. Και εδώ στο τέλος μας δίνει δύο φωτογραφίες που μπορούμε να τις κόψουμε και να τις έχουμε, να τις περνάμε, να τις βάλουμε στο στήθος του με τον πίνακα απεικόνησης. Αλλά τι γίνεται όμως? Επειδή όμως μας το δίνουν επάνω στις οδηγίες, καλό θα ήταν να μην τις καταστρέψετε τις οδηγίες, γιατί όπως βλέπετε από πίσω έχει άλλα πράγματα και δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος να καταστρέψετε τις οδηγίες. Οπότε έβγαλα εγώ φωτοτυπία έγχρωμη αυτά τα δύο, έτσι ώστε να μην καταστρέψω τις οδηγίες. Και φυσικά με αυτά εδώ μπορείτε να τα βάλετε εδώ. Μάλλον ανάποδα θα μπαίνει. Και ο Soundwave κάπως να δείχνει με το χέρι του την απεικόνηση. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με το άλλο το χαρτί. Πολύ ωραία ιδιότητα και αυτή, πάρα πολύ ωραία. Πολύ μου αρέσουν όλα τα αξεσουάρ που έρχεται ο Soundwave. Επίσης ο Soundwave φυσικά με το δάχτυλό του μπορεί να πατήσει το κουμπί, για όσους απορούν άμα μπορεί να το πατήσει. Φυσικά και μπορεί με το χέρι του. Φανταστική ιδιότητα αυτό. Επίσης ένα τελευταίο αξεσουάρ που έρχεται ο Soundwave είναι αυτό εδώ πέρα, το ασημένιο πλαστικό, το οποίο είναι ένας ανιχνευτής θα έλεγα. Γυρίζουμε έτσι το χέρι και αυτό μπαίνει εδώ πέρα έτσι και ο Soundwave ανιχνεύει με αυτό εδώ το ανιχνευτή. Μπορείτε να το αποθηκεύσετε εδώ πέρα πίσω πάλι. Ο Soundwave είναι μια ψιλομεγάλη φιγούρα. Θα έλεγα το μέγεθος του είναι κάτι ανάμεσα σε Leader Class και σε Voyager Class. Θα σας δείξω τώρα μια άλλη Masterpiece φιγούρα. Να δούμε λίγο το μέγεθος. Βλέπετε τεράστια διαφορά. Φυσικά ο Soundwave ήταν μεγάλος σαν ρομπότ, πολύ μεγάλος σαν ρομπότ. Σχεδόν σαν τον Optimus Prime ήταν, ας πούμε, και σαν τον Megatron, ας πούμε, σε ύψος. Όπως βλέπετε εδώ με το smokescreen έχουν μεγάλη διαφορά ύψους. Και επίσης θα σας δείξω και με μια Leader Class φιγούρα. Να δείτε μια διαφορά. Εδώ είναι ο Starscream από την ταινία. Όπως βλέπετε υπάρχει μια διαφορά ύψους, αλλά όπως βλέπετε και ο Soundwave είναι μεγάλη φιγούρα. Ο Starscream που θεωρείται από τις πιο ψηλές φιγούρες Leader Class μεγέθους, βλέπουμε ο Soundwave είναι αρκετά μεγάλος σαν φιγούρα. Αυτά με το Soundwave. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πάλι πίσω στην κασετόφωνο μορφή του. Λοιπόν, για αρχή θα βγάλουμε αυτό κατά πίσω και θα το γυρίσουμε να το αποθηκεύσουμε εδώ πέρα πίσω. Ανοίγουμε αυτό για να βάλουμε το κεφάλι μέσα.
Μετά σηκώνουμε αυτά εδώ, τα πλαστικά. Κλείνουμε τα χέρια. Ανοίγουμε αυτά εδώ. Όπως θα δείτε μέχρι και εδώ πέρα έχει λεπτομέρεια, δηλαδή είναι φανταστική η λεπτομέρεια της φιγούρας. Φανταστική. Κλείνουμε τα χέρια κατά μέσα, κλείνουμε το καπάκι, ανοίγουμε πάλι αυτό, βάζουμε τα χέρια κατά μέσα, κλείνουμε και αφού τα κάναμε αυτά τα ξεκουμπώνουμε από το σώμα και τα γυρίζουμε εδώ πέρα πίσω. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα πόδια τώρα. Σηκώνουμε αυτά εδώ πέρα και κατεβάζουμε έτσι την πατούσα και τη γυρίζουμε ακριβώς έτσι. Το ίδιο θα κάνουμε και στο άλλο το πόδι. Σηκώνουμε αυτό εδώ, κατεβάζουμε την πατούσα προς τα κάτω και τη γυρίζουμε προς τα εδώ. Λοιπόν, γυρίζουμε, περιστρέφουμε το πόδι προς τα εδώ και το σηκώνουμε κατά πάνω και τώρα θα πατήσουμε αυτό το κουμπί, αυτό εδώ, για να κατεβεί το πόδι προς τα κάτω. Ακριβώς έτσι. Και κλείνουμε το πόδι στο σώμα. Έχει μια υποδοχή εδώ πέρα και κλείνει. Το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτό το πόδι. Περιστρέφουμε το πόδι προς τα εδώ, το γυρίζουμε, πατάμε το κουμπί για να κατεβεί το πόδι και το κουμπώνουμε στο σώμα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό εδώ, ανοίγουμε αυτά τα πλαστικά και θα πηγαίνουμε κατά πάνω. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, και μας έμειναν μόνο αυτά εδώ. Γυρίζουμε αυτό κατά εδώ και όλο αυτό τώρα θα πρέπει να γυρίσει προς τα μέσα και αυτό να ενωθεί εκεί με το πόδι. Τα πιέζουμε αυτά να μπουν καλά. Το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτή την πλευρά. Γυρίζουμε αυτό εδώ. Το βάζουμε κατά μέσα. Τα πιέζουμε ελαφρώς για να δούμε ότι είναι όλα εντάξει και σίγουρα τακτοποιημένα όλα. Και ο Soundwave είναι έτοιμος στην κασετόφωνο μορφή του. Όπως βλέπετε, φανταστική φιγούρα, μια εύκολη και διασκεδαστική μεταμόρφωση. Είναι μια φιγούρα ναι μεν ακριβή για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά είναι μια φιγούρα που αξίζει να την έχετε στην συλλογή σας, την προτείνω ανεπιφύλακτα. Και ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.